άλλα. Σήμερα έχουμε πανελλαδική πανηγειονομική απεργία λόγω των πολύ οξυμένων προβλημάτων που υπάρχουν στα νοσοκομεία. Συμπίπτει με την απεργία την πανελλαδική πανεργατική που θα γίνει αύριο με αφορμή την κοινωνική ασφάλιση, τους πληστηριασμούς, τις αξιολογήσεις, το δημόσιο, το νέο μισθολόγιο και την τρομακτική υποστελέχωση και τη διάλυση που υπάρχει στις δημόσιες μονάδες υγείας. Η συμμετοχή των εργαζομένων δεν είναι όσο θα έπρεπε σύμφωνα με τα πολύ οξυμένα προβλήματα που θα υπάρχουν. Φυσικά σε αυτό έπαιξε ρόλο το ότι η απεργία είναι 48-ωρη και δυστυχώς οι δυνάμεις, οι πλειοψηφίες της ΕΠΟΕΔΗΝ, ΠΑΣ και ΔΑΚΕ φρόντισαν ώστε με αυτόν τον τρόπο να μην περάσει, να μην συμμετέχουν ο κόσμος σε δύο μέρες απεργίας, εφόσον από την προηγούμενη απεργία που έγινε, παρόλο που υπήρχε μια καλή συμμετοχή, ήταν και πάλι κατώτερη του αναμενόμενου. Υπάρχει, τα προβλήματα στο νοσοκομείο είναι πάρα πολύ οξυμένα. Βασικότατες κλινικές υπολειτουργούν, όπως είναι η παθολογική, η ορθοπαιδική, η παιδιατρική. Υπάρχουν μέρες που δεν εφημερεύουν ειδικευμένοι γιατροί. Επίσης, τα προβλήματα πλέον έχουν φτάσει και στους υπόλοιπους κλάδους, όπως είναι το μικροβιολογικό τμήμα, όπου η έλλειψη των τεχνολόγων και αντιτικοποίηση της εργασίας οδηγεί μαθηματικά στο να κλείσει κάποια βάρδια, γιατί πλέον δεν μπορούν να βρουν ούτε τα ρεπό ούτε οι άδειες. Υπάρχει και μια δυσμενής εξέλιξη το τελευταίο διάστημα με το Κέντρο Υγείας Βασιλικής, όπου την προηγούμενη εβδομάδα από 30 του μηνός έως και 7 Δεκεμβρίου θα παραμένει κλειστό, δεν θα έχει καν γιατρό. Γίνεται μια προσπάθεια εκ περιτροπής να πάει κάποιος αγροτικός για μόνο πρωί. Ήδη έχουμε μια παρέτηση και του Γενικού Γιατρού που ήταν στο Περιφερειακό Ιατρείο Βασιλικής και έκανε εφημερίες στο Κέντρο Υγείας. Θα πρέπει οι εργαζόμενοι, τα λαϊκά στρώματα του νησιού μας να ξεσηκωθούν. Εμείς σαν Σύλλογος Εργαζομένων καθημερινά επιδιώκουμε και προσπαθούμε να δείξουμε το δρόμο της ανατροπής, γιατί μόνο αυτός ο δρόμος μπορεί να δώσει λύση για τα οξυμένα προβλήματα τα οποία υπάρχουν και να ξεσηκωθούν οι εργαζόμενοι. Αναρωτιόμαστε τι άλλο χρειάζεται για να δουν, αφού οι υποκριτές μας έχουν οδηγήσει στο να μην έχουμε τουλάχιστον την υγεία μας ώστε να μπορούμε να σωθούμε. Τους καλούμε αύριο στην πανεργατική πανελλαδική απεργία και στις 10 η ώρα στο συλλαλητήριο που θα γίνει στον Άγιο Μηνά.